Βρισκόμαστε στο Αίγυο και συγκεκριμένα στο Πολύκεντρο, στην παραλία του Αιγείου. Μεταλλευόμαστε τον προαύλιο χώρο για να κάνουμε το πρώτο house event της πόλης, με σκοπό σε κάποια χρόνια να γίνει και φεστιβάλ. Κάνουμε ηλεκτρονική μουσική. Είναι το πρώτο πάρτι στο Αίγυο εξωτερικού χώρου. Θέλαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό για την πόλη, κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Να ξεφύγουμε από το πλαίσιο ότι έχω ένα μαγαζί και κάνω ένα πάρτι, με σκοπό να κάνουμε κάποιο φεστιβάλ, διήμερο, τριήμερο, έτσι ώστε να ακουστεί και η περιοχή μας, που ειλικρινά είναι από τα καλύτερα κομμάτια στην Ελλάδα. Εδώ έχουμε το Ερώτατο Συντριβάνι, το βράδυ θα φωτίζεται, θα είναι ακόμα πιο ωραίο. Εδώ είναι το stage που θα παίζουν μουσική τα παιδιά. Περνάμε πολύ ωραία, αναμένουμε τώρα τον κόσμο. Ανυπομονώ. Είναι τέλεια, είναι τέλεια. Super wow, σήμερα θα γίνει χαμός. Ειλικρινά το κάνουμε γιατί θέλω να περάσουμε καλά και μαζί με εμάς να περάσουμε ο κόσμος. Πολύ ωραία οργάνωση. Μπράβο στα παιδιά, περάσαμε σούπερ. Είμαστε full υπέρμαχοι αυτής της φάσης και ευελπιστούμε και το καλύτερο.